Μια διαδικασία εξωτική κατ' εμέ από όλες τις μορφές ενέργειας που έχουμε μελετήσει και δαμάσει ως ανθρωπότητα είναι αυτή της ενέργειας του πυρήνα των ατόμων. Και εδώ ας μου επιτραπεί έκφραση η επιστήμη έδωσε ρέστα, καθώς αν μελετήσει κανείς τις απαρχές των ερευνών και πώς φτάσαμε σήμερα να μιλάμε για θερμοπυρηνική σχάση και σύνδεξη, θα εκτιμήσει αφάνταστα τους επιστήμονες αλλά και τα ανεξάντλητα όρια του ανθρώπινου μυαλού. Και θα ήθελα να αναφέρω πως, όντας ο ίδιος λάτρης και ερασιτέχνης της πυρηνικής φυσικής και των εφαρμογών της, τα επόμενα 2 μαζί με αυτό 3 επεισόδια τα περίμενα με αγωνία. Όταν μιλάμε για πυρήνες ατόμων, μιλάμε για κάτι πολύ μικρό. Πόσο μικρό? Αν ο πυρήνας ήταν σε μέγεθος βατόμουρου και τοποθετούταν στο κέντρο ενός γηπέδου ποδοσφαίρου, το άτομο θα ήταν τόσο μεγάλο όσο το γήπεδο. Όταν μιλάμε για κάτι τόσο μικρό, μπαίνουμε στον κόσμο της κβαντομηχανικής. Δεν θα σταθώ στην κβαντομηχανική ως επιστήμη, καθώς για να εξηγηθούν οι βασικές αρχές χρειαζόμαστε αρκετά επεισόδια. Το αναφέρω γιατί είναι κρίσιμο να γίνει κατανοητό για πόσο μικρές ποσότητες ύλης μιλάμε. Πώς όμως είναι δυνατό κάτι τόσο μικρό να προκαλεί μια ουσιαστικά έκρηξη ενέργειας τόσο μεγάλη που να χρειάζεται να ελεγχθεί για να μην αποβεί μοιραία? Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η ύλη αποτελείται από τα γνωστά μας πρωτόνια, νετρόνια και ηλεκτρόνια. Αυτά συνθέτουν τους πυρήνες των ατόμων, δηλαδή το υδρογόνο, το οξυγόνο και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία του περιοδικού μας πίνακα. Όσο πιο πολλά πράγματα έχει πάνω το ένα στοιχείο, τόσο πιο βαρύ είναι. Για παράδειγμα, το υδρογόνο είναι το πιο ελαφρύ στοιχείο, με ατομικό βάρος μία ατομική μονάδα, ενώ το ουράνιο είναι ένα από τα βαρύτερα με βάρος 238 ατομικές μονάδες. Οι ατομικές μονάδες βοηθούν τους επιστήμονες να μην μπλέκουν με ποσότητες με πολλά μηδενικά, καθώς τα βάρη των στοιχείων αυτών σε κιλά είναι της τάξης των 10⁻27. Οι βαρύς πυρήνες δεν αρέσκονται στο να μένουν βαρύς. Για το λόγο αυτό μπαίνουν στη φυσική διαδικασία της πυρηνικής αποσύνθεσης. Η πυρηνική αποσύνθεση οδηγεί το άτομο να χαλαρώνει από μέρος του βάρους του, εκπέμποντας ραδιενέργεια και μετασχηματίζοντας τον πυρήνα του σε κάποιο άλλο στοιχείο. Η ενέργεια που απελευθερώνεται όταν ελεγχθεί μπορεί να ωφελήσει τον άνθρωπο. Καθώς η αποσύνθεση όμως είναι πολύ αργή διαδικασία, ο πυρήνας μπορεί να διασπαστεί και με τεχνητούς τρόπους, όπως ο βομβαρδισμός του ατόμου με νετρόνια. Μόλις το ασταθές ουράνιο λοιπόν δεχθεί ένα νετρόνιο, αυτό διασπάται σε 2 νέους πυρήνες με την απελευθέρωση τεράστιου ποσού ενέργειας. Η αλυσιδωτή αυτή διαδικασία ονομάζεται θερμοπυρηνική σχάση και είναι απλοϊκά η διάσπαση ενός ατόμου σε άλλους ελαφρύτερους. Το πιο διαδεδομένο στοιχείο για χρήση σε τέτοιου είδους αντιδραστήρες είναι, όπως προανέφερα, το ουράνιο. Το υλικό αποθηκεύεται σε ράβδους και βυθίζεται σε δεξαμενές με νερό. Όταν οι πυρήνες αυτοί δεν είναι ικανοί να απελευθερώσουν ωφέλιμη ενέργεια, αποσύρονται και αφού επεξεργαστούν, θάβονται βαθιά στη γη καθώς παραμένουν ραδιενεργοί για εκατομμύρια χρόνια. Η ενέργεια που απελευθερώνεται θερμαίνει ποσότητες νερού παράγοντας ατμό, ο οποίος μέσω δυναμών μετατρέπεται σε ηλεκτρική ενέργεια. Παρατηρούμε τελικά πως ο τρόπος παραγωγής ενέργειας παραμένει πολύ βασικός και βασίζεται στις ίδιες αρχές που βασίζεται και το δυναμό ενός ποδηλάτου. Αυτό που διαφοροποιείται όμως είναι η μορφή ενέργειας που μετασχηματίζεται σε ηλεκτρισμό. Ξέρουμε βεβαίως είτε συνωμοσιολογικά είτε επιστημονικά πως το ουράνιο είναι ένα ραδιενεργό στοιχείο με μεγάλο χρόνο ημιζωής. Ο χρόνος ημιζωής αναφέρεται στο μετά από πόσο χρόνο η ποσότητα των ραδιενεργών αντιδρόντων μένει μισή. Δεν θα πρέπει να παρασυρθούμε όμως και να πούμε πως μετά τον χρόνο ημιζωής το στοιχείο σταματά να είναι ραδιενεργό, καθώς αφού παρέλθει η περίοδος αυτή, το στοιχείο θα έχει πάλι χρόνο ημιζωής το μισό του μισού. Ο χρόνος ημιζωής του ουρανίου είναι 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Αυτό σημαίνει πως αν 1 κιλό ουρανίου ξεκίνησε να ακτινοβολεί τη στιγμή της δημιουργίας της Γης, σήμερα η μισή του ποσότητα ακτινοβολεί. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε το ουράνιο είναι απλός. 1 κιλό ουρανίου
περιέχει 2,53 επί 10 στην 24η άτομα. Αυτό σημαίνει πως μπορεί να παράξει περίπου 20 τερατζάουλ ενέργεια, δηλαδή όση ενέργεια παράγουν 1,5 εκατομμύριο κιλά άνθρακα. Το χάσμα μεταξύ 1 κιλού και 1,5 εκατομμύριο κιλών είναι φυσικά τεράστιο. Τέλος, η ακτινοβολία του ουρανίου είναι στο φάσμα των ακτίνων Γ, οι οποίες είναι άκρως διεισδυτικές στους ιστούς των έμβιων οργανισμών, προκαλώντας μεταλλάξεις στο γενετικό του υλικό. Για να γίνει όμως αυτό, χρειάζεται μεγάλη έκθεση και σχεδόν άμεση. Αναλυτικότερα, θα δούμε τις συνέπειες χρήσης τέτοιων στοιχείων στο τελευταίο επεισόδιο του Κεφαλαίου της Ενέργειας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε όλοι καλά.